Αλέσιο είμαι, όπως με ξέρει, είμαι mountain biker, Ιταλός, μένω στην Αθήνα. Λοιπόν, εδώ κάνουμε λίγο ένα quick review στα διαφορετικά knee pads από τρελή, επιγονατίδες, από την πιο ελαφρύ της τρελή, τύπου λέγεται Speed. Όπως βλέπετε είναι σαν κάλτσα, έχει λεπτό πάχος για προστασία, βγαίνει ευκολάκι και είναι απλά το πρώτο στάδιο. Όταν θέλει να κάνεις πετάλι και θέλει να έχεις και προστασία στα μικρά impact, δεν τη βάλουμε για downhill ή κάτι extreme, αλλά σε σώσει. Στα 56 ευρώ προσφορά, αρχική τιμή ήταν 70, και 3DO όπως τα καλύτερα. T-Bone. T-Bone τι διαφορά έχει από την Speed? Είναι double strap, οπότε έχει switch scratch μπροστά, κάτω, και έκανε 100 ευρώ και τώρα είναι στα 80. Είναι για αυτούς που θέλουν και δεξιά και αριστερά, πάλι καλή στο πεταλάρισμα. Τώρα πάμε στα πιο δυνατά. Stage. So, stage, πώς είναι? Η stage είναι σαν μακρύ κάλτσα, μαζί, θα σας δείξω, μαζί δίνουν και αυτό το ωραίο φεντεράκι για λάσπες, πάει στο πυρούνι, περικόψιμο. 3DO είναι αρκετό χοντρό, προστατεύει καλά για enduro, βέβαια δεν έχει strap, οπότε είναι άνετη και ελαφρύ. Από πίσω έχει αυτό, Fitlock Compression Calf Band. Sounds expensive. Είναι βασικά αυτό πιέζει τη γκάμπα, τη κρατάει προς τα κάτω. Αγαπημένοι στο εσωτερικό έχουν όλοι αυτοί. Τώρα πάμε στην αγαπημένη μου. Είναι η πιο βαρύ, αλλά είναι η πιο τούμπανο. Βέλκρο από πάνω, σιλικόνι μέσα, προστασία μέχρι κάτω, δεξιά αριστερά. Αυτό είναι ωραίο και χοντρό. Εγώ με αυτές κάνω και πετάλι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Είναι τα Ray, έχουν ένα ωραίο σακουλάκι που μπορείς να κρατήσεις μετά και για κάλτσες και για τα άπλυτα. Από 140 είναι στα 112 ευρώ, αλλά εντάξει, κάτι καλύτερο πάντα θα γίνει. Και όπως δεν είχα πει, Stage είναι στα 80 ευρώ, κάνανε 100 προσφορά. Όλα στο Δράκος είναι προσφορά, να ξέρετε. Θέλουμε να έχουμε τη καλύτερη μάρκα, τη τρελή, στις καλύτερες τιμές εδώ στην Ελλάδα. 1, 2, 3 είναι όλα τα καινούρια, ας πούμε, και το T-Bone που είναι super light. Τι άλλα? Δεν ξέρω, we should juggling. See you on the trails.